Αυτή την κατάσταση την ανακαλύψατε ξαφνικά φέτος, μεσολάβησε κάποια αλλαγή, δηλαδή μέχρι τώρα λειτουργούσαν όλα σωστά στη Λάριμνα και φέτος προέκυψε αυτό? Θα σας απαντήσω ως εξής. Ναι. Φέτος είναι η πρώτη χρονιά που δεν υπάρχει η Λάρκο. Μέχρι το 2024 που υπήρχε η Λάρκο, δεν μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία να συζητήσουμε τι θα γίνει την επόμενη μέρα μετά τη Λάρκο. Και ρωτάνε κάποιοι, βάλατε υδρόμετρα σε όλο τον άλλο Δήμο καινούρια. Εμάς εδώ δεν θα μας βάλετε? Όχι, δεν θα σας βάλουμε. Και αυτό είναι μια σπέκουλα την οποία κάποιοι έντεχνα καλλιεργούν και έχουν σαν στόχο προβοκατόρικα να διεκδικήσουν την ψήφο των Λαριμναίων. Κάποιοι είπαν ότι είχα πει προεκλογικά ότι δεν θα βάλουμε υδρόμετρα. Ναι, εάν συνέχιζε η Λάρκο και υπήρχε ως σήμερα, ναι, δεν θα βάζαμε. Αλλά αυτή τη στιγμή τα πράγματα άλλαξαν. Λάρκο δεν υπάρχει. Πίστευε κανένας ένα χρόνο πριν ότι θα έκλεινε η Λάρκο? Όταν εγώ το 2021 και το 2022 έλεγα ότι η Λάρκο δυστυχώς θα κλείσει, τότε με λιδωρούσαν. Αυτή τη στιγμή έχει δημοπρατηθεί το έργο της αποχέτευσης Μαρτίνου Λάριμνας. Όπως γνωρίζετε, για να μπορέσει να γίνει η τιμολόγηση της αποχέτευσης θα πρέπει να υπάρχουν υδρόμετρα.